Welcome! I'm Maria Georgiou and together we are going to learn Greek. Learning a language, it is inevitable to pick up some of its culture. But, in my opinion, actively trying to learn some of the country's culture is very beneficial. Επομένως, ξεκινάμε. Σήμερα είναι 15 Αυγούστου, 15 Αύγουστος. Είναι μεγάλη γιορτή για την Ελλάδα. Γιορτάζουν οι Μαρίες, οι Παναγιώτες, οι Δέσποινες και άλλα ονόματα σαν κι αυτά. Λέμε χρόνια πολλά σε όλους, κυρίως σε αυτούς που γιορτάζουν. Άλλες ευχές είναι να χαίρεσαι τη γιορτή σου, να χαίρεσαι το όνομά σου, σου εύχομαι ό,τι επιθυμείς. Αλλά πάντα λέμε πρώτα χρόνια πολλά. Το πρωί πάμε στην εκκλησία, μετά πάμε επισκέψεις και οι ταβέρνες και τα εστιατόρια είναι πάντα γεμάτα. Παραδοσιακά δεν καλούμε κόσμο στη γιορτή μας. Οι άνθρωποι που μας αγαπάνε και μας τιμούνται έρχονται μόνοι τους. Και όταν έρχονται επισκέψεις, τους προσφέρουμε γλυκό τυλιχτό, γι' αυτό το λένε τυλιχτό, το τυλίγο, με μία χαρτοπετσέτα, γλυκό του κουταλιού, με το κουτάλι, εγώ έχω καρύδι και κεράσι. Εδώ. Τους προσφέρουμε επίσης να πιούνε κάτι. Αναψυκτικό, κοκακόλα ή πορτοκαλάδα, ή νερό και για τους μεγάλους κάποιο ποτό, ούζο έχω εδώ, ή λικέρ μαστίχα με κανέλα ή κάποιο λικέρ κυρίως για τις γυναίκες. Έχω λικέρ το ίδιο, καρύδι, εδώ, και λικέρ κεράσι. Στο τραπέζι έχω ξηρούς καρπούς, φιστίκια αιγίνης, καρύδια, σταφίδες και αμύγδαλα. Προσέξατε, έχω τον καλό το δίσκο, τα καλά τα ποτήρια και τα καλά τα πιάτα. Και εγώ φοράω τα καλά μου. Η μέρα είναι χαρμόσυνη και γιορτινή. Πάμε επισκέψεις και αν έχουμε πολλές επισκέψεις, καθόμαστε λίγο. Δηλαδή μισή ώρα ή 20 λεπτά, ανάλογα. Αφήνουμε τελευταία την επίσκεψη σε κάποιον κοντινό φίλο ή στενό συγγενή, που συνήθως καθόμαστε και στο τραπέζι το βράδυ. Το τραπέζι εννοείται τραπέζι με φαγητό, το μεσημεριανό ή το βραδινό, είναι πάντα πλούσιο το 15 Αύγουστο, γιατί πιο πριν 15 μέρες είναι νηστεία και δεν τρώμε ζωικά προϊόντα. Στη συνέχεια, αν δεν μπορείτε να πάτε στους στενούς σας φίλους και συγγενείς, τότε πάρτε τους τηλέφωνο ή στείλτε τους μήνυμα, να τους πείτε χρόνια πολλά. Και από μένα λοιπόν, χρόνια πολλά σε όλους όσους γιορτάζουν σήμερα. Σήμερα η μέρα είναι χαρμόσυνη και γιορτινή. Λέμε χρόνια πολλά. If you like this video, like and subscribe to the channel. Below, you will find the transcript of this video as well as proposed exercises you can do based on it with their solutions. Let me know in the comments below, how many Marias do you know? Is the name common in your country? Ευχαριστώ που ήρθες. Thank you for coming. Τα λέμε. See you.